κομμάτι είναι αυτά. Με το πλάι μετά. Και οι γυμνοί θα περάσουν Οι ανασενάριδες, οι ανασενάριδες. Θα περάσω κι εγώ με το φλάι. Θα πω κι εγώ με το φλάι. Δίπλα εκεί. Οι δύο τους πάνε, άμα πας θα γυρίσει πίσω και άμα σε φύγει μην πόλεμας, θα κάψει τον πίσω του. Ο δύο μπροστά. Ξαναπάς πίσω και μην θα δεις. Θα φύγουν και άλλοι από πίσω παιδικά, θα προσπαθήσουν να τον, άμα φύγει να τον βοηθήσουν. Φύγετε λίγο παιδιά. Κάτω λίγο άκρη. Δεν έχουμε να βγούμε ώστε. Περιμένετε πολύ. Πάμε. Ωραία.